Φίλες και φίλοι, θα πάμε στο ΕΤΕΚ. Θα πάμε στο ΕΤΕΚ γιατί ξεκινάει εκστρατεία και πολύ καλά κάνει ευαισθητοποίησης για την ασφάλεια και την υγεία στους χώρους εργασίας. Πράγματα τα οποία αυτονόητα μεν, άγνωστα δε στους περισσότερους. Θα πάμε στην κυρία Ευαγγελίτσα Τσουλόφτα, είναι μέλος της Διοικούσης Επιτροπής του ΕΤΕΚ. Κυρία Τσουλόφτα, καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα, καλημέρα και στους τηλεθεατές σας, στις τηλεθεάτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Ξέρετε, είναι αυτονόητα πράγματα. Ακούει κάποιος ασφάλεια στο χώρο εργασίας. Δεν μπορεί να φανταστεί κάτι άλλο, το θεωρεί αυτονόητο, ας πούμε, ή την υγεία. Όμως δεν είναι έτσι. Και δεν συμβαίνουν πάντα και δεν είναι όλα ρόδινα. Ακριβώς όπως το λέτε, δυστυχώς τα αποτελέσματα στην Κύπρο αλλά και στο διεθνή χώρο μας δίνουν το μήνυμα ότι πρέπει να ενεργούμε προς την κατεύθυνση της βελτίωσης των συνθηκών εργασίας για την μείωση των ατυχημάτων, και αυτό είναι προς όφελος των εργαζομένων αλλά και των επιχειρήσεων και της κοινωνίας. Η εκστρατεία αυτή του ΕΤΕΚ, σε συνεργασία και με το Σύλλογο Πολιτικών Μηχανικών Κύπρου, γίνεται με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα ασφάλειας και υγείας στην εργασία, που θα είναι την ερχόμενη Κυριακή. Έχει καθιερωθεί αυτή η μέρα στις 28 Απριλίου κάθε χρόνο και είναι αφιερωμένη εις μνήμη των θυμάτων από τα εργατικά ατυχήματα. Ναι. Φέτος η Παγκόσμια ημέρα ασφάλειας και υγείας στην εργασία έχει ως θέμα τις επιπτώσεις στην επαγγελματική ασφάλεια και υγεία από την κλιματική αλλαγή, και το μήνυμα της ημέρας είναι: δεν υπάρχει άλλος χρόνος, εξασφαλίζουμε υγιή και ασφαλή εργασία τώρα σε ένα κλίμα που αλλάζει. Ξέρετε κάτι, κυρία Τσουλόφτα, ναι, είναι σημαντική αυτή η εκστρατεία και η ενημέρωση, γιατί βλέπουμε ακόμα και σήμερα, με τόσο που ακούμε, που λέγονται εκστρατείες, διαφώτιση, ότι συνεχίζουν να υπάρχουν πολλά εργατικά ατυχήματα, είτε μεγαλύτερα είτε μικρότερα. Ναι, συνεχίζουν. Αν θέλετε μπορούμε να πούμε έτσι κάποια ενδεικτικά στοιχεία. Σε παγκόσμιο επίπεδο ένας εργαζόμενος πεθαίνει κάθε 15 δευτερόλεπτα και 2 εκατομμύρια άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους κάθε χρόνο. Σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουμε σχεδόν 3 εκατομμύρια, 2,88 κατά ακρίβεια, μη θανατηφόρα ατυχήματα και πέρα από 3.000 θανατηφόρα εργατικά ατυχήματα. Στην Κύπρο οι αριθμοί αυτοί των θανατηφόρων κυμαίνονται ανάλογα από 5 με 10, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος σταθερός αριθμός. Για παράδειγμα, πέρσι, με βάση και τα στοιχεία του Τμήματος Επιθεώρησης Εργασίας, είχαμε 14, το 2022 9, το 2021 5. Όσον αφορά τους αριθμούς των ατυχημάτων στην Κύπρο, πρέπει να πούμε ότι ο αριθμός κυμαίνεται πέραν των 2.000, όμως αν θέλετε αισιόδοξο μήνυμα είναι ότι έχουμε μία βελτίωση. Μείωση, μάλιστα. Ναι, δηλαδή μπορούμε να πούμε με βάση και τα στοιχεία του Τμήματος Επιθεώρησης Εργασίας, από το 2012 μέχρι και το 2023 είχαμε μία μείωση του δείκτη συχνότητας των ατυχημάτων 40%. Μάλιστα. Και ο δείκτης συχνότητας είναι ο αριθμός των ατυχημάτων ανά 100.000 εργαζόμενους. Όμως θα ήθελα να αναφέρω κάτι εδώ, επειδή για την εκστρατεία τη συγκεκριμένη που μιλούμε έχει γίνει και μία ανακοίνωση από το ΕΤΕΚ και έχει δημοσιοποιηθεί και μία αφίσα. Δεν ξέρω αν την έχετε στο στούντιο, θα ήταν καλά, ναι, να παρουσιάσετε. Θα τη βρούμε. Ξέρετε, τώρα που μιλάτε, κυρία Τσουλόφτα, τώρα που μιλάτε για την Κύπρο, την Ευρώπη, και βλέπουμε μια βελτίωση των πραγμάτων, το μυαλό μου πάει τώρα εκεί σε κάποιες χώρες, στην Ασία για παράδειγμα, στην Αφρική για παράδειγμα, που δεν υπάρχει κανένα μέτρο προστασίας, εκεί που η ζωή των ανθρώπων δεν έχει και πολύ σημασία. Πόσα ατυχήματα θα πρέπει να συμβαίνουν εκεί πέρα δηλαδή? Κοιτάξτε, ακριβώς αυτή η εκστρατεία γίνεται από τη Διεθνή Οργάνωση Συνεργασίας και αφορά όλες τις χώρες ανά το
το παγκόσμιο. Και από το Διεθνή Οργανισμό Εργασίας γίνονται πάρα πολλές ενέργειες και από άλλους διεθνείς οργανισμούς που στοχεύουν και σε αυτούς. Να βλέπουμε την αφίσα, βλέπουμε την αφίσα. Ναι, τώρα τη βλέπουμε, ναι. Ακριβώς αυτή η αφίσα είναι για την εκστρατεία που μιλάμε. Λοιπόν, οπότε γίνονται πάρα πολλές ενέργειες. Να αναφέρω ότι ο Διεθνής Οργανισμός Κοινωνικής Ασφάλισης Ατυχημάτων, το ίσα, όπως το ξέρουμε σε συντομία, έχει αρχίσει από το 2017 αυτήν την παγκόσμια εκστρατεία Vision Zero για το όραμα 0 εργατικά ατυχήματα. Το ΕΤΕΚ είναι επίσημος εταίρος αυτής της παγκόσμιας εκστρατείας, προωθεί πάρα πολλές δράσεις για την επίτευξη αυτού του οράματος, για την ευαισθητοποίηση των μελών του, των μηχανικών, οι οποίοι, αν θέλετε, είναι και οι βασικοί, αν θέλουμε, επιστήμονες που μπορούν να επηρεάσουν τις πολιτικές και τις πράξεις των επιχειρήσεων, αλλά γενικά και των διαφόρων τομέων οικονομικής δραστηριότητας και βέβαια του κοινού. Το ΕΤΕΚ, μεταξύ άλλων, οργανώνει σεμινάρια, συνδιοργανώνει με άλλους φορείς συνέδρια και διεθνή συνέδρια. Και επίσης πρόσφατα, έτσι, σαν μια κίνηση ευαισθητοποίησης και των μελών του, έχει καλέσει τα μέλη του να χρησιμοποιούν στην αλληλογραφία τους μια υπογραφή, η οποία ακριβώς είναι το λογότυπο της εκστρατείας Vision Zero και το μήνυμα Safety Starts With You. Άρα ο καθένας από εμάς έχει τον ρόλο του. Σωστό. Και μπορεί μέσα από τη δική του θέση και αρμοδιότητας να συνεισφέρει σε αυτόν το όραμα, σε αυτόν το στόχο για 0 εργατικά ατυχήματα. Επίσης πρέπει να πούμε ότι ο στόχος αυτός είναι και στόχος του Ευρωπαϊκού Στρατηγικού Πλαισίου για την Ασφάλεια και Υγεία 2021-2027 και αντίστοιχα τη στρατηγική της Κύπρου για την ασφάλεια και υγεία στην εργασία. Κυρία Τσουλόφτα, πραγματικά σας ευχαριστώ για την κουβέντα μας. Είναι επιτακτική ανάγκη να διασφαλιστεί η ασφάλεια και η υγεία στους χώρους εργασίας, να πάμε καλύτερα ακόμα, έτσι να εκμηδενιστεί τελείως το εργατικό ατύχημα από τη ζωή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας, την κουβέντα μας. Καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ επίσης. Να είστε καλά. Πάμε στην Ελλάδα τώρα.